Γεια σας, τι κάνετε? Σήμερα θα σας δείξω ένα βιντεάκι που έκανα από μια προχθεσινή μας βόλτα στο Golden Hall. Πήγαμε έτσι να χαζέψουμε περισσότερο και να ψωνίσουμε. Επειδή εκεί έξω έχει και κούνιες, έτσι για αλλαγή, πέρα από τη γειτονιά, πήγαμε και το Δημοσθένη να κάνει λίγο για να κουραστεί, για να κουραστεί λίγο και να χαζέψουμε. Είχε αρκετό κόσμο, θα έλεγα. Ωραία ήταν. Και επί τη ευκαιρία λέω, κάτσε να μπω και στα Ζάρα να δω τι έχει φέρει και είπα να σας κάνω ένα βιντεάκι με τη νέα κολεξιόν της Άνοιξης 2023. Είχε πάρα πολύ ωραία πράγματα και πολύ ωραίο το κατάστημα. Νομίζω το έχουν κάνει ανακαίνιση. Επάνω δεν πήγα βέβαια, γιατί είναι τα πολύ πιο ακριβότερα καταστήματα. Δεν υπήρχε λόγος. Μου έκανε εντύπωση βέβαια μια γωνιά που έχει με καλλυντικά. Δεν ξέρω αν τα είχα ξαναδεί. Έχω καιρό να πάω στα Ζάρα γενικώς, γενικώς σε καταστήματα. Είδα ότι έχει φέρει καλλυντικά τώρα απ' όλα. Βλέπετε εδώ σφουγγαράκια για make-up, να απλώνεις το make-up ή το concealer. Αυτό θα το πάρω ένα τέτοιο κάποια στιγμή, αν ξαναπάω, και από άλλο Ζάρα. Δεν ξέρω αν όλα τα Ζάρα τώρα έχουν αυτή την μπάρα με τα καλλυντικά. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Στα Σπάτα πάντως στο Smart Park δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε αυτό το που βλέπουμε εδώ πέρα, το πλάνο. Το οποίο μου προκαλεί έτσι μια αίσθηση σαν ότι είμαι σε διαστημόπλοιο. Κάτι τέτοιο. Μου θυμίζει ένα σύριαλ παλαιό που βλέπαμε. Την Οδύσσια του Διαστήματος. Πολύ ωραίος ο χώρος αυτός. Πολύ ωραία χρώματα στα μανό, πάλι και σκούρα. Εν τω μεταξύ χαζεύεις με την ησυχία σου. Δεν σε ενοχλεί κανένα. Τα ανοίγεις, τα κλείνεις. Τα δοκιμάζεις, έχει και τέστερ. Και πάνω είναι τα κουτάκια τους που διαλέγεις το χρώμα που θες. Πολύ, πολύ εύχριστο, ας πούμε, όλο αυτό το σύστημα. Πολύ μου άρεσε. Είχε πολύ ωραία κραγιόν, πολύ ωραία χρώματα. Ροδακινή περισσότερο. Είχε διάφορα. Μολύβια ματιών, lip gloss. Είχε και αυτά εδώ τα χτενάκια για τα φρύδια που βλέπετε εδώ αριστερά. Σπατουλάκια, σπάτουλες, πινελάκια διάφορα. Είχε πάρα πολλά πράγματα. Make-up, σκιές, ρούζ. Τα πάντα, ό,τι θέλει να μακιγιάζ, τα είχε όλα. Τα είχε όλα. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Πάρα πολύ ωραίο κατάστημα. Και μέσα έχει και κυλιόμενες. Και στον επάνω όροφο είχε το αντρικό και το παιδικό. Τα παιδικά πήγα, δεν είχε πολλά πράγματα. Δεν πήραμε κάτι του Δημοσθένη. Θα πάρουμε αργότερα. Εντύπωση μου έκανε αυτό το κόκκινο εδώ σακάκι που είδατε. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μου αρέσουν τα σταυρωτά σακάκια. Και αυτά και τα κλασικά. Χωρίς πολλά κουμπιά. Το φοράς, το έχεις με μαύρο παντελόνι, πάει. Επίσης, θα μου άρεσε πάρα πολύ με τζιν. Έτσι, ιδιαίτερο. Είδα ότι είναι της μόδας οι φόρμες. Αυτή είναι μια ολόσωμη μπλε φόρμα, χαρακτηριστική με αυτή τη ζώνη, την ψάθινη. Πάρα πολύ ωραίο σύνολο. Είναι βαβακερή από ό,τι θυμάμαι η φόρμα. Με γοβάκια, πέδιλα, είναι με σνίκερς από κάτω. Είναι εξαιρετική, εξαιρετικό κομμάτι. Πολύ μου αρέσουν οι φόρμες. Επίσης μου έκανε εντύπωση αυτό το τσαντάκι το λευκό με τις πέρλες. Μου θύμισε βραδιές και νύχτες που βγαίναμε παλιά σε κλαμπ, σε μπαρ. Είχα ένα τέτοιο τσαντάκι παρόμοιο, κοριτσίστικο και κάνει και για έτσι μεγαλύτερες ηλικίες πιστεύω. Το φοράς και φεύγεις. Ένα total look να ντυθείς και με τζιν πάει αυτό και με μαύρα και με μπες, με όλα πάει. Και είσαι περιποιημένη, σαν να έχεις φορέσει μπιζού. Εντάξει, αν δεν σε αρέσει κάποια περίοδο, το βάζει στο καρναβάλι. Το βάζει και στο καρναβάλι. Αλλά παιδιά, πέρα από τα αστεία, πάρα πολύ ωραίο τσαντάκι. Χαρακτηριστικό, μου αρέσει πάρα πολύ. Μου άρεσε πάρα πολύ. Πολύ γυναικείο, κοριτσίστικο μου άρεσε. Εντάξει, τώρα αυτό το σακάκι δίπλα εδώ, το μπουφανάκι, θα το δείχνω έτσι επειδή ήταν ιδιαίτερο. Λίγο διαστημικό. Δεν μου αρέσει προσωπικά. Είδα ότι είχε και κάργο παντελόνια, αυτά με τις τσέπες στους μυρούς, πάρα πολύ ωραίο, βαβακερό, 25 ευρώ. Το φοράς με γοβάκια, με sneakers, με πέδιλα αργότερα. Εξαιρετικό, πάρα πολύ ωραίο παντελόνι. Και φαρδί κάτω, άνετο. Γενικά ό,τι σας δείχνω και ό,τι είδα μέσα στο Ζάρα, ταιριάζουν όλα μεταξύ τους φέτος. Δεν ξέρω, έχει πολύ ωραία πράγματα φέτος, που εγώ με τα Ζάρα μ' αρέσουν, αλλά δεν μ' αρέσουν πάντα όλα. Και οι τσαντούλες αυτές, για κάθε μέρα. Και αυτές πάνε με ό,τι ρούχα είχαν εκεί μέσα. Και με το παντελόνι που σας έδειξα και με άλλα που θα σας δείξω μετά. Και για κάθε μέρα, για τον μπάνιο σας, στη θάλασσα, βάζετε τα μαγιό, τις πετσέτες, πάτε ταξίδι διήμερο. Πολύ ωραία τσαντούλα. Διάτρητη, ήταν διάτρητη.
Νομίζω έκανε 15 ευρώ. Και αυτές οι μπλουζίτσες πάρα πολύ χαριτωμένες. Τρελάθηκα όταν τις είδα. Πάρα πολύ όμορφες. Με το φραμπαλά στο μανίκι. 15 ευρώ. Στο Ζάρα βρίσκεις πολύ ωραία βαβακερά έτσι μπλουζάκια. Έχει πολύ καλό βαβάκι στο Ζάρα. Και αυτή είναι πολύ ιδιαίτερη. Πήγαινε και με το χακί παντελόνι που σας έδειξα. Με τζιν παντελόνια. Το είχε μαύρο το μπλουζάκι αυτό και ριγέ. Και το ριγέ είναι ωραίο. Μανιέρα, πώς τα λένε αυτά. Ριγέ είναι όμορφο πάντα. Είναι πάντα της μόδας. Είναι πολύ σικ τα ριγέ. Και σας δείχνω και αυτή τη ζακετούλα, η οποία μου έκανε εντύπωση, μου άρεσε, γιατί έχει τη βαβακερή πλέξη, δηλαδή η κλωστή είναι βαβακερή, όπως πλέκανε παλιά η μαμά μου, ας πούμε, μου πλέκε το καλοκαίρι κάποια μπλούζα με τις βελόνες, ξέρετε, παλιά, τα καλοκαιρινά, τα οποία βαβακερά πλεχτά δεν πιάνουν κόμπια ούτε να αναμαλιάζουν όπως τα χειμερινά. Γι' αυτό μου αρέσουν. Είχε ωραία sneakers, μπέζ, πολύ χαριτωμένη μπλουζίτσα. Εντάξει, έκανε 29 ευρώ, αλλά είναι βαβακερή και είχε και η πλέξη αυτή τώρα με το πλεχτό αυτό με τις γερλάντες και τα σχέδια είναι λίγο ακριβό. Ναι. Πολύ ωραίο όμως. Με τζιν παντελόνια, με μπέζ. Κοριτσίστικο, πολύ όμορφο. Και μου άρεσε και το πίσω μέρος που πιάνει επάνω με ένα κουμπάκι. Γενικά όλα τα ρούχα στο Ζάρα φέτος είχαν έντονη φιλικότητα. Μου αρέσανε. Ανοιξιάτικο, καλοκαιρινό. Το βάζει και το καλοκαίρι αυτό. Δεν είναι υδρώνεις, είναι βαβακερό. Η πλέξη είναι βαβακερή. Κλασικά παντελονάκια που έχει πάντα. Αυτά ήταν εύχριστα γιατί έχουν έτσι ελαστική ζώνη στη μέση. Γκρι, μαύρο, μπλε το είχε. Πολύ ωραία. 20 ευρώ. Εντάξει. Βρίσκει και λιγότερο βέβαια, αλλά είναι και η ποιότητά του εξαιρετική. Το τελευταίο δεν μου άρεσε που βλέπετε το μπλε με το άσπρο εκεί. Εντάξει, αυτό δεν μου άρεσε καθόλου. Είχε πολλά χακί, μπέζ, ροζ, χρώματα. Ωραία και αυτή η τσαντούλα, πάρα πολύ ωραία, πολύ χαριτωμένη, πολύ elegant. Νομίζω είχε 20 ευρώ. Είχε και από κάτω μαύρο χρώμα, αλλά δεν έδειχνε. Η τσάντα η μαύρη δεν δείχνει. Πρέπει να είναι πολύ ιδιαίτερη για να δείξει η τσάντα η μαύρη. Οπότε η μπέζ είναι πολύ χαρακτηριστική, τη φοράς και φαίνεται, ας πούμε. Και πάει με όλα όσα σας έδειξα τριγύρω. Ναι, 20 ευρώ, το θυμάμαι. Πολύ ωραία, έχει μέσα πάρα πολύ χώρο. Βέβαια δεν κλείνει με ασφάλεια, αλλά εντάξει. Με 20 ευρώ καλή είναι τώρα για την άνοιξη και το καλοκαίρι. Με τζιν παντελόνια είναι όνειρο. Και οι μανιέρες αυτές. Πολύ ωραίες μπλουζίτσες. Οι ριγέ είναι πάντα κλασικά κομμάτια. Τα φοράς και με τζιν παντελονάκι. Πολύ ωραία. Και πανέμορφο αυτό το σακάκι το μαύρο. Έχω ένα το ίδιο. Από τα H&M βέβαια. Το έχω 2 χρόνια. Το φοράς σε κάθε περίσταση. Είσαι καλεσμένη. Είσαι οικοδέσποινα. Πας κάπου. Πας σε ένα μπαρ. Με ένα τζιν παντελόνι. Με ένα μαύρο παντελόνι. Ωραίο. Και με κοφτομανικάκι και με μακρύ μανικάκι. Ένα μαύρο σακάκι είναι πάντα must. Για μια γυναικεία ντουλάπα. Γι' αυτό εδώ το πουκαμισάκι είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπλουζάκι πουκαμισάκι, να το πω. Αυτό εμένα θα μ' άρεσε αν γίνει και κάποιος νονά. Θα το φόραγα, εγώ αν ήμουν νονά θα το φόραγα, ας πούμε. Επάνω, με κάτι ιδιαίτερο από κάτω άλλο. Πολύ όμορφο, πολύ εξαιρετικό αυτή την περίοδο. Δηλαδή να βαφτίσεις ένα παιδάκι, να το φορέσεις. Δεν ξέρω, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Και με τζιν παντελόνια πάει και για καλό και για κάθε μέρα. Δεν ξέρω, μου άρεσε πάρα πολύ τα ρούχα του Ζάρα φέτος. Και με φούστα πάει. Και με μια ωραία καπαρτίνα απ' έξω πάει. Καλή ώρα. Ιδιαίτερη καπαρτίνα αυτή, κλασική, τύπου Μπέρμπερι. Μπέρμπερι δεν είναι βέβαια. 70 ευρώ. Φανταστική, φανταστική. Κλασικό κομμάτι, τον έχεις πάντα στην ντουλάπα σου. Το φοράς πάνω από ένα καλό φόρεμα να πας ακόμα και σε γάμο, ακόμα και σε επίσκεψη, γιορτές, Χριστούγεννα, Πάσχα, με τζιν παντελόνια, με φόρμες από μέσα. Η καπαρτίνα είναι μοναδικό κομμάτι, το φοράς με ό,τι θέλεις. Και μακάρι, έχω μια μαύρη, δεν είναι βέβαια. Μου την έχει χαρίσει μια θεία μου, δεν είναι τόσο ίδια, αλλά εντάξει, τη φοράω όταν δεν έχω τι να βάλω.
Μια καπατίνα νομίζω χρειάζεται και μέση ντουλάπα. Μπες μαύρη. Θα προτιμούσα μπες βέβαια, γιατί το μαύρο δεν μ' αρέσει γενικά στις καπατίνες, ούτε στα μπουφάν. Είχε και τζιν παντελόνια όπως είδατε. Άλλο ένα ωραίο σακάκι. Με αυτή την μπλέξη τη. Πώς τη λένε, κάπως τη λένε αυτή, μπουκλέ. Δεν θυμάμαι. Με τα χρυσά κουμπάκια. Με τζιν παντελόνια, μαύρα, μπες. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο, εξαιρετικό. Είμαι φούστης, έτσι, και με φούστας πάνω αυτά. Επίσης, τώρα για νονά επίσης, εμένα προσωπικά δηλαδή θα μου άρεσε και αυτό το μπλουζάκι, με μια ωραία φούστα από κάτω, λευκή, φοβερό σύνολο για να βαφτίσεις ένα παιδάκι. Μια λευκή φούστα, πένσιλ, με αυτό το μπλουζάκι, δηλαδή με χτωγόνατο φούστα, θα ήταν όνειρο πιστεύω. Και με παντελόνι. Είναι ένα μπλουζάκι ιδιαίτερο. Το έχεις πάντα στην καρταρόμπα και το φοράς και για καλές περιστάσεις. Εντάξει, αυτά τα παπούτσια μου αρέσαν πάρα πολύ εμένα, τα καστόρινα, τα καφέ. Φοβερά. Πάνε με όλα τα ρούχα. Μαύρα, μπέζ, τζιν, πράσινα, γκρι. Και εδώ είναι το τσαδάκι της κοκκινοσκουφίτσας. Το είχε ξεχάσει το Ζάρα. Ασημή παπουτσάκια λόφρες τα ίδια. Κάποια εδώ έτσι θαλασσί, γκρι, δεν ξέρω τι χρώμα είναι αυτό τώρα. Είναι της μόδας αυτά τα τύπου Oxford, να τα πω. Δεν ξέρω πώς τα λένε. Αλλά εμείς δεν ψωνίσαμε πολλά πράγματα. Πήραμε μόνο ένα σκουφάκι του Δημοσθένη για το κολυμπητήριο που πάει με το παιδικό που το πάνε εκεί για να μάθει κολύμβηση. Που δεν είχε για το κεφαλάκι του. Το πήραμε 6 ευρώ από ένα κατάστημα με αθλητικά μέσα. Είναι αρένα. Είχε πάνω κάτι βατραχάκια. Αυτό πραγματικά το θέλαμε γιατί και το βρήκαμε εντελώς στοιχεία. Μπήκαμε στο μαγαζί. Ρώτησα και είχαμε και το πήραμε. 6 ευρώ. Και κάτσαμε εκεί για καφέ στα Κάρπο. Κάποια καταστήματα που έχουν ψηλούς καρπούς και καφέδες. Ο Δημοσθένης πολύ ενθουσιασμένος, αλλά μόνο μας ζητάει πάντα μαξάκια να το παίρνουμε. Συνέχεια μαξάκια. Δεν τον ενδιαφέρει τίποτε άλλο πέρα από τα τουτού. Ωραίες καρδούλες. Πολλά αμάξια έχει. Κοίτα, έχει μίνι, έχει φόρμουλα. Θα πάρουμε. Μέρα μπήκαμε, νύχτα βγήκαμε. Εντάξει, πέρασε μια μισή ώρα εκεί. 2 ώρες κάτσαμε, δεν θυμάμαι. Μπορεί να κάτσαμε 2 ώρες. Πέρασε ο χρόνος. Κάτι από εδώ, κάτι από εκεί. Έπαιξε και το παιδί έξω. Ωραία ήτανε. Έξω είναι πολύ ωραία, στο καλοκαίρι, έχει το συντριβάνι. Και ανοίγουν και κάποια μαγαζάκια μικρά, καντινούλες, και πουλάνε καφέδες, αναψυκτικά, σάντουιτς, διάφορα. Τώρα δεν είδα κάτι εκεί πέρα, τα είχαν μαζέψει. Τα Χριστούγεννα τα είχαν. Και έχει κούνια στο βάθος, τσουλήθρες, έχει διάφορα. Κάθεσαι κι εσύ εκεί πέρα, πίνεις ένα καφέ, έχει τραπεζάκια και ξεφεύγεις. Εγώ αγόρασα κάποια σπορτέξ που βρήκα, τα οποία τα έψαχνα πάρα πολύ καιρό, μπορεί και 3 μήνες, και στο εξωτερικό και μέσω ίντερνετ. Και εδώ πέρα σε πολλά καταστήματα, τα είχα γυρίσει όλα, δεν υπήρχε το νούμερό μου, τα είχαν εξαφανίσει. Υπήρχε μόνο 40 και 38. Εγώ φοράω 39, αλλά το βρήκα 38,5 και μου έκανε και το πήρα βέβαια. Κάτι New Balance, Sportex. Εδώ πέρα σας δείχνω, έχω τα 6 που φοράω, κάτι, τα έχει κάνει δώρο ο αδερφός μου. Ένα χρόνο τα έχω, αλλά τα διέλυσα, τα φόραγα συνέχεια. Τα έλειωσα. Γενικά εγώ όμως, επειδή δεν αγοράζω συχνά πράγματα, δεν ψωνίζω πάρα πολύ συχνά. Μπορώ να ψωνίσω αργά, να αργήσω. Και να έχω ένα παπούτσι, ας πούμε, ένα σποτέξ 3 χρόνια και 4. Εντάξει, και 2 χρόνια. Κάποιοι δεν τηρούνται πάρα πολλά χρόνια. Θα τα λιώσω και μετά θα πάρω άλλα. Δεν παίρνω από εδώ και από εκεί διάφορα, αλλά θα πάρω ένα παπούτσι σωστό, να μου κάνει στο πόδι, να μπορώ να περπατήσω, να τρέξω, να το βολευτώ δηλαδή, να μου αρέσει.
Δεν κάνω άσκοπα δηλαδή από εδώ και από εκεί, αλλά θα πάρω ένα και να το ευχαριστηθώ. Γι' αυτό αλλιώσα και τα λιώνω τα αθλητικά. Εγώ γενικά λιώνω όλα τα σποτέξ. Τα λιώνω και τα μαμούτσια μου. Μου αρέσαν πάρα πολύ αυτά. Τα έψαχνα καιρό. Ευτυχώς τα βρήκα. Τα πήρα 80 ευρώ με έκπτωση. Νομίζω κάνανε 110, μου είπε αυτός. Τα πήρα 80 ευρώ και είδα και σε άλλα site. Τόσο το έχουν. Τόσο τα έχουν τώρα, γιατί είναι σπασμένα τα νούμερα. Δεν έχω ξαναπάρει New Balance. Ήταν πάρα πολύ ωραία όμως το πόδι. Είχαν πολύ καλή εφαρμογή. Και έχω κατενθουσιαστεί γιατί θα φορέσω καινούργια αθλητικά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Να πάτε και εσείς στο Zara να δείτε τι έχει φέρει. Ακόμα και για βόλτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με βλέπετε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε πάντα καλά.